όνειρο της αγάπης. Μια φορά και έναν καιρό ήταν απόκριες. Όλοι είχαν βρει στους δρόμους μασκαράδες να χορέψουν και να κάνουν παρέλαση καρναβαλιών. Ήταν τόσο χαρούμενοι. Ο Γκρέγκ ήταν πολύ λυπημένος γιατί δεν είχε λεφτά να αγοράσει στολή να φορέσει. Ούτε παρέα, ούτε φίλους, ούτε γυναίκα να διασκεδάσει. Μακάρι να είχα παρέα να βγω κι εγώ στην παρέλαση. Έξω ο κόσμος συνέχιζε να διασκεδάζει και να χορεύει. Μαζί τους και ένας τεράστιος ξυλοπόδαρος. Όμως ο Γκρέγκ ήταν πολύ έξυπνος. Βρήκε όλα τα κουρελάκια που είχε σε ένα μπαούλο και γρήγορα τα έραψε και ετοίμασε μια στολή αρλεκίνου με πολλά χρώματα. Είμαι τόσο χαρούμενος που έχω στολή για την παρέλαση. Όμως ο Γκρέγκ πάλι δεν βρήκε φίλους και ήταν λυπημένος. Πού είναι ο Μάριος και ο Νίκος? Είμαι πάλι μόνος. Όταν είδε μία κολομπίνα, τη ζήτησε να χορέψουν για να γνωριστούν καλύτερα. Θέλεις να χορέψουμε? Όχι, γιατί έχω άλλο συνοδό. Τότε βρήκε έναν κλόουν και πήγαν στην ταβέρνα να φάνε και να πιούνε. Δεν έχω λεφτά μαζί μου, η στολή δεν είχε τσέπη, τώρα πώς θα φύγουμε? Αυτό μας έλειπε τώρα, πώς θα πληρώσουμε? Ο Αρλεκίνος και ο κλόουν υποσχέθηκαν στον ιδιοκτήτη της ταβέρνας ότι θα του έφεραν τα λεφτά την επόμενη μέρα και έτσι βγήκανε ξανά στους δρόμους. Έτσι όπως προχωρούσε, σκουντούφλησε σε μια πανέμορφη πριγκίπισσα και αμέσως ένιωσε την καρδιά του να χτυπάει. Είσαι πανέμορφη πριγκίπισσά μου. Αρλεκίνε, είσαι ο άντρας της ζωής μου. Και έσκυψε να τη φιλήσει. Μαζί πέταξαν πάνω από τα σπίτια της πόλης και ήταν ευτυχισμένοι και χαρούμενοι. Όμως όλα αυτά δεν ήταν αληθινά. Συνέβαιναν στον ύπνο και στη φαντασία του. Ο Γκρέγκ έβλεπε το καλύτερο όνειρο της ζωής του. Το όνειρο της αγάπης!